ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Θα τα ξαναπούμε εμείς. Σε αυτό το σημείο θέλω να δούμε αυτόν τον πατέρα που σας είπα πριν, που κυοφορεί με έναν τρόπο. Δείτε. Αποφάσισα να μοιραστώ μαζί σας τους δικούς μου 9 μήνες που άλλαξαν τη δική μου ζωή και με έκαναν μπαμπά. Έχω ένα γιο 2 και κάτι ετών. Οι δικοί μου 9 μήνες. Ακόμα διαφωνούμε με τη γυναίκα μου πως μου ανακοίνωσε ότι είναι έγκυος. Κάπου στο δεύτερο προς τρίτο μήνα συνειδητοποιώ ότι πρέπει να προσέχουμε τι τρώμε, πώς κινούμαστε, να μην σηκώνουμε βάρη κτλ. Στην αρχή δεν το συνειδητοποιείς. Σου λέει είμαι έγκυος, οκ, χαίρεσαι, συγκινείσαι και προχωράς. Το συνειδητοποιείς όταν κάνεις τις πρώτες εξετάσεις, όταν πας στον γυναικολόγο, όταν βλέπετε αυτή τη μαύρη χαοτική οθόνη και σου λέει ότι αυτή η κουκκίδα είναι το παιδί και λες «Α, ωραία», αλλά δεν μπορείς να καταλάβεις τι είναι. Και δεν μπορείς να καταλάβεις σε αυτό το monitor το παιδί μέχρι τη στιγμή που βλέπεις τα πόδια του ή τα χέρια του. Και μάλιστα εγώ το κατάλαβα πολύ αργά. Λέει, μας έδινε ο γιατρός, εγώ έλεγα ναι, το βλέπω. Και δεν έβλεπα τίποτα βέβαια. Πέρασα μια ήρεμη εγκυμοσύνη. Η γυναίκα μου ήταν ήρεμη, εγώ είχα περισσότερο άγχος και περισσότερα θέματα από ό,τι η γυναίκα μου. Το πρώτο τρίμηνο συνειδητοποιούμε ότι πρέπει να κάνουμε μια πολύ σημαντική εξέταση. Οπότε από εκεί που ήμασταν στο αυτό το ωραίο συννεφάκι, το χαμογελαστό, προσγειωνόμαστε απότομα και συνειδητοποιούμε ότι τέλος τα ψέματα, πρέπει να είμαστε λίγο πιο σοβαροί σε όλο αυτό που κάνουμε. Εκεί στο τρίτο μήνα με την εξέταση αυτή συνειδητοποιούμε ότι είναι αγόρι, οπότε όλα τα σχέδια περί κοριτσιού που κάναμε μέχρι τους 3 μήνες να βαγούν και πάμε ότι πλέον έχουμε αγόρι. Κάπου στο μέσο της εγκυμοσύνης αρχίζω να έχω νεύρα και άγχος χωρίς ιδιαίτερο λόγο. Ήμουν από τους μπαμπάδες που έπαιρνα τηλέφωνο για να δω αν έφαγε το μεσημεριανό της ή αν ήπια το χυμό της το πρωί. Περισσότερα κιλά πήρα εγώ από τη γυναίκα μου. Αυτό δεν ξέρω γιατί έγινε. Περισσότερα νεύρα είχα εγώ από ότι η γυναίκα μου. Πέρασα περισσότερη εγκυμοσύνη από ό,τι πέρασε η ίδια η σύζυγός μου. Το αστείο είναι ότι σε μένα φαινόταν πιο γρήγορα από ότι στη γυναίκα μου. Όλο το βάρος, αν θέλεις, των φαγητών και της πίτσας και των γλυκών το έπαιρνα και εγώ. Διότι η γυναίκα μου το έχασε γεννώντας, σε μένα έμεινε. Η γυναίκα μου έβαλε 14-15 κιλά, εγώ έβαλα 18 με 20 περίπου. Όταν είσαι σε αυτό το ωραίο συννεφάκι ότι θα γίνεις μπαμπάς, ότι θα γίνεις μαμά και ξαφνικά πέφτεις από αυτό το σύννεφο για λόγους υγείας ή για λόγους ότι πρέπει να κοιτάξεις το έμβριο ή πρέπει να κοιτάξεις την υγεία της μαμάς, τότε αυτόματα σε κάνουν πιο δυνατό. Εμείς είχαμε 3 περιπτώσεις που χρειάστηκε να φανούμε δυνατοί και να πατήσουμε στα πόδια μας και τις αντιμετωπίσαμε με αγάπη και αποφασιστικότητα. Μέχρι να γεννηθεί πάντα φοβάσαι και όταν γεννιέται πάλι φοβάσαι να μην πάθει κάτι. Ζεις με έναν φόβο που ευτυχώς το κρατάμε μέσα μας και δεν το μεταφέρουμε στο παιδί για το θα ξυπνήσει την επόμενη μέρα. Θα ξυπνήσει φυσικά την επόμενη μέρα, εννοείται, γιατί να μην ξυπνήσει την επόμενη μέρα. Στον 6ο μήνα αποφασίζουμε να παντρευτούμε με πολιτικό γάμο. Όμως αποδείχτηκε κακή ιδέα. Όσο εναλλακτική και να θέλουμε να το παίξουμε ως νέοι γονείς, σίγουρα οι παππούδες και οι γιαγιάδες παίζουν καταλυτικό ρόλο σε ένα γάμο θρησκευτικό ή μη. Εμείς στην αρχή αποφασίσαμε να παντρευτούμε με πολιτικό γάμο και στην πορεία κάναμε θρησκευτικό μαζί με τη βάφτιση. Θέλαμε δεν θέλαμε, έτσι έγινε. Και το απολαύσαμε μέχρι τελικής πτώσης. Αυτό που δεν έπρεπε να κάνουμε ήταν να διασκεδάσουμε τόσο έντονα όταν ήταν ακόμα έγκυος στον 6ο μήνα. Διότι αυτό δημιούργησε μια επιπλοκή, η κούραση και το άγχος στην εγκυμοσύνη και τη βγάλαμε 2 μέρες στο μεευτήριο. Ήταν λίγες ημέρες πριν γεννηθεί, όταν πήγαμε να κάνουμε την κλασική επίσκεψη στον γυναικολόγο να δούμε αν έχει γυρίσει τούπα το παιδί, δεν έχει γυρίσει, πότε θα γεννήσουμε. Καθώς είχαμε φορέσει τα μαγιό μας γιατί θα πηγαίναμε μετά για μπάνιο και πήγαμε να δούμε το παιδί σε μια τυπική επίσκεψη,
Ο γιατρός, ξέρεις, οι γιατροί έχουν και αυτή την εκνευριστική ηρεμία πολλές φορές. Σου λένε εντάξει, ελάτε να γεννήσουμε την Κυριακή. Το ελάτε να γεννήσουμε την Κυριακή με το ότι είχαμε προετοιμάσει ότι θα κάνουμε μπάνια και θα γεννούσαμε μετά από 20 μέρες, καταλαβαίνεις, αυτό από μόνο του δημιουργεί μια αναστάτωση και κινητοποιεί ένα μηχανισμό. Η αγωνία του μπαμπά και η αγωνία της μαμάς, όταν ο ένας περιμένει στην αίθουσα τοκετού και η άλλη περιμένει για να βγει από την αίθουσα, είναι διαφορετικές και είναι πολύ έντονες. Το βασικό είναι λοιπόν όλη η ομάδα των γνωστών και των συγγενών που έχει μαζευτεί στην αίθουσα να μην τους δίνει σημασία και να ακούς τη δική σου και το δικό σου σκεπτικό. Γιατί καταλαβαίνεις ότι όλοι είναι γιατροί, όλοι είναι γυναικολόγοι, όλοι είναι παιδίατροι. Εγώ προσωπικά κατέβασα τα ρολά και περίμενα πότε θα ανακοινωθεί στο μεγάφωνο να δω το γιο μου. Τι άκουσες από εκείνο το μεγάφωνο? Για την κυρία Εφρεμίδη, γύρισε η μάνα μου, μετά γύρισα κι εγώ, ξέρει, γιατί όλοι έχουν το ίδιο επώνυμο, οπότε πας στην αίθουσα, στην αρχή δεν καταλαβαίνεις τι γίνεται, σου ανακοινώνει μπράβο να σας ζήσει κτλ. Εκεί ψάχνεις και τα λεφτά να δώσεις με έναν τρόπο ως ήθιστε, οπότε στην δεύτερη ανακοίνωση που όντως βλέπεις ένα πλάσμα και κλαίει, εκεί το παίρνεις αγκαλιά, ηρεμείς την αγκαλιά σου, και εκεί συνειδητοποιείς ότι πλέον είσαι πατέρας και θα ζήσετε για τα υπόλοιπα χρόνια της ζωής σας μαζί. Επιστρέφοντας μία μέρα από τη δουλειά κουρασμένος, η γυναίκα μου ήθελε να πάει έξω να διασκεδάσει και να δει μια θεατρική παράσταση. Εγώ έπρεπε να μείνω μέσα με τον μικρό, ήταν από τις πρώτες μέρες. Καθώς βάζω το γάλα να ζεσταθεί, ανοίγω και εγώ να πιω μια μπύρα να χαλαρώσω, τα βάζω δίπλα-δίπλα και κάπως έτσι μου δημιουργήθηκε η ιδέα του Dutch Rules. Οι δικοί μας κανόνες, οι κανόνες των μπαμπάδων. Ο καθένας μας βιώνει διαφορετικά την εγκυμοσύνη της γυναίκας του. Άλλοι χειρότερα, άλλοι καλύτερα. Κάθε μπαμπάς βιώνει διαφορετικά τη δική του εγκυμοσύνη. Η δική μου 9 μήνες εγκυμοσύνης ήταν μαγική. 9 μήνες, Άννα μου, και για τον άντρα και για τη γυναίκα, καθημερινά στις 6 παρα 10 εδώ στο Star. Όμως εσύ φέτος έχεις μια πολύ δημιουργική χρονιά.